Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα συστήματα γεωγραφικών πληροφοριών, γνωστά και ως GIS. Τα συστήματα GIS είναι συστήματα για την συλλογή, αποθήκευση, διαχείριση, ανάλυση και οπτικοποίηση χωρικών δεδομένων. Μπορούμε με αυτά να απαντήσουμε σε ερωτήσεις όπως πώς αποφασίζει ένας δήμος για την χωροθέτηση ενός ιατρείου ή νοσοκομείου. Τα GIS χρησιμοποιούνται ευρέως στο ίντερνετ. Μια πλατφόρμα τέτοια είναι το Google Maps. Μια άλλη χρήση τους είναι στις φυσικές καταστροφές. Βλέπουμε εδώ έναν χάρτη της Θεσσαλονίκης με τον κίνδυνο για τις πλημμύρες. Ένας άλλος χάρτης εδώ, επίσης για τις φυσικές καταστροφές, αφορά τον κίνδυνο πυρκαγιάς. Ας πάμε τώρα σε ένα παράδειγμα. Έχουμε το σχολείο Α με 520 μαθητές και το σχολείο Β με 410. Οι πληροφορίες αυτές είναι χρήσιμες, αλλά μπορούσαμε να τις κάνουμε καλύτερες εάν γνωρίζαμε την τοποθεσία των δύο σχολείων αυτών. Μπορούμε με την χρήση της τοποθεσίας αυτής να αναλύσουμε, για παράδειγμα, ποια από τα δύο είναι σε ακτίνα 1 χιλιόμετρου από νοσοκομεία. Ή, παράδειγμα, ποιο από τα δύο εξυπηρετεί μεγαλύτερο πληθυσμό. Κάθε γεωγραφική οντότητα έχει δύο χαρακτηριστικά. Την γεωμετρία, τη τοποθεσία δηλαδή, και τα attributes, δηλαδή την πληροφορία. Παράδειγμα, εδώ βλέπουμε για το σχολείο Α, έχουμε πληροφορίες όπως τον αριθμό των μαθητών, τον τύπο του σχολείου, ε, το έτος ίδρυσης κλπ. Τα GIS χρησιμοποιούνται στον αστικό σχεδιασμό, την περιβαλλοντική επιστήμη, τις μεταφορές, τα logistics, την αγροτική χρήση, την υγεία, την επιδημιολογία, την επιχειρηματικότητα και άλλα. Επί παραδείγματι, ένας δήμος θέλει να ιδρύσει ένα σταθμό πυροσβεστικής. Η προσέγγιση που θα πάρει έχει ως εξής. Θα συλλέξει δεδομένα για τους δρόμους, τον πληθυσμό, την ιδιοκτησία, τα περιστατικά πυρκαγιών. Θα αναλύσει τα δεδομένα, θα ορίσει κατάλληλες περιοχές, θα τις χαρτογραφήσει και θα λάβει την απόφαση για την χωροθέτηση. Στο τέλος αυτής της σειράς βίντεο θα μπορείτε να σχεδιάσετε τους δικούς σας χάρτες. Πάμε τώρα και στην παρουσίαση των λογισμικών που χρησιμοποιούνται στα GIS. Έχουμε το QGIS, το οποίο είναι ένα ανοιχτό λογισμικό, το οποίο μπορείτε να το κατεβάσετε δωρεάν. Έχουμε φορτώσει εδώ ένα χαρτογραφικό υπόβαθρο, το οποίο όπως μπορείτε να δείτε με ένα κλικ εξαφανίζεται. Έχουμε επίσης τα όρια των δήμων και τα σχολεία, τα οποία φαίνονται με κόκκινο. Τα σχολεία αυτά ως οντότητες έχουν πληροφορίες. Αυτές εδώ είναι οι πληροφορίες τους. Έχουν ένα ID, την τάξη, το είδος δηλαδή, και τα ονόματα. Με λίγα λόγια, τι μπορούμε να πούμε για τα GIS? Αυτά αφορούν την τοποθεσία και μας βοηθούν να παίρνουμε αποφάσεις. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να δείτε και τη συνέχεια της σειράς αυτής.